Φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζουμε στην εκπομπή μας Ρίζος στο Πάλκο. Σήμερα φιλοξενούμε έναν ερμηνευτή του δημοτικού τραγουδιού, ο οποίος έχει διαγράψει δική του πορεία στο δημοτικό τραγούδι και δημοτικό πανηγύρι. Έχει βάλει και αυτός που λέμε το λιθαράκι του σε όλο αυτό. Να καλωσορίσω και τον Κώστα το Βέλιο. Γεια σου, Μπάμπη. Κώστα. Σήμερα, Μπάμπη, αυτό που θέλω να προσθέσω εγώ είναι ότι τόσο από εξαιρετικός ερμηνευτής είναι και ένας καταπληκτικός και πολύ αληθινός άνθρωπος. Άνθρωπος, βέβαια. Οπότε σήμερα μαζί μας είναι ο κύριος Γιάννης Τσαπρούνης. Καλησπέρα, Γιάννη. Καλησπέρα. Γιάννη, καλησπέρα. Και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι πολύ μεγάλη τιμή που βρίσκομαι μαζί σας. Δική μας είναι η τιμή και εγώ ήθελα. Όχι, γιατί κάποιους συναδέρφους, τέλος πάντων κάποιας περασμένης ηλικίας, ίσως να είναι και στο περιθώριο. Δεν πειράζει όμως, εγώ σας ευχαριστώ να ακούτε τις συμβουλές μου, γιατί σας θεωρώ παιδιά μου, και τα τραγούδια τα δημοτικά τραγούδια τα οποία εκλείπουν σήμερα. Δεν θα προσβάλλω κανένα συνάδελφο. Όλους τους αγαπάω, έχω συνεργαστεί, με εκτιμούνε, με σέβονται, αλλά δυστυχώς το δημοτικό τραγούδι παραμένει δημοτικό, αν μου επιτραπεί, 20%. Δεν διαφωνούμε φυσικά σε αυτό, ναι. Αλλά καλύτερα να το αφήσουμε για λίγο πιο μετά αυτό. Τι λες, Κωστά? Ναι. Να το πάρουμε το θέμα από την αρχή. Ναι, συγγνώμη, δεν είναι να κάνει. Εντάξει. Πέστε μου, ρωτήστε με ό,τι θέλετε. Θέλουμε να μας πεις, να μάθει ο κόσμος από πού είσαι, πώς ξεκίνησες με το τραγούδι. Εγώ είμαι από την Αμφίκλεια, κοινός Δαδί, γέννημα Θρέμα. Μεγάλωσα σε μια κτηνοτροφική οικογένεια και παραμένω στα ήθη και στα έθιμα της κτηνοτροφικής οικογένειας. Δεν το έπαιξα ποτέ κολονακιώτης. Η καταγωγή μου είναι αυτή και είμαι υπερήφανος. Η μάνα μου χωριάτισσα, ο πατέρα μου Σαρακατσάνος. Επειδή στη ζωή μου μου έδωσε ο Θεός ένα χάρισμα, το οποίο δυστυχώς για μένα, δεν το αξιολόγησα όπως έπρεπε. Ο πατέρας μου ήταν αγράμματος, επιστημονικά, αλλά κοινωνικά ήταν αγράμματος δικηγόρος. Είδε ο πατέρας μου ότι εγώ έχω αυτό το χάρισμα και θέλησε να με προωθήσει και να με συμβουλέψει και να με οθήσει σε αυτό το επάγγελμα, ας το πούμε έτσι. Εγώ όμως, λόγω ότι ήμουν ένα αγρίμι από τα παιδιά... Αγρίμι με ποια έννοια? Αγρίμι με ποια έννοια? Εγώ είχα τη σφεντόνα, το λάστιχο στην τσέπη και όλη την ημέρα κυνήγαγα τα πουλάκια. Εδώ στις τσέπες ήταν όλο πέτρες. Το βράδυ ερχόταν ο πατέρας με τη μάνα μου από τα πρόβατα και έραβε τη φόδρα γιατί είχαν χαλάσει από τις πέτρες. Τέλος πάντων, έμαθα πολλά τραγούδια όταν ήμουνα και 6, ας μου επιτραπεί αυτό, είναι ακριβώς όπως το λέω. 6 χρονών και 7 χρονών μάθαινα τα τραγούδια αυτά τα οποία ξέρω, τα πολύ πολύ παλιά, γιατί τότε ο κόσμος έκανε επισκέψεις μεταξύ τους. Δεν ήταν όπως τώρα, ούτε δώρα ούτε τέτοια, υπήρχε φτώχεια. Πηγαίναμε, το Αγίου Δημητρίου ας πούμε, ήταν ο Δημήτρης ας πούμε, θα πηγαίναμε, θα τρώγαμε και στο τέλος τα τραγουδάγαμε, οι μεγάλοι. Ξεκινάγανε λοιπόν οι μεγάλοι, σε τούτη την τάβλα που είμαστε, ξέρω εγώ τι, αυτά τα τραγούδια, τα παλιά.
Τα λέγανε οι μισοί, τα λέγανε και οι άλλοι μισοί. Εγώ πιτσιρικάκος καθόμουν έτσι. Έλα Γιαννάκο, πες ένα τραγούδι κι εσύ. Όχι, δεν λέω τίποτα. Γιατί ήμουνα... Άμα μ' απόλαγε από τον Πουδάρα, ας πούμε, έλεγα, ξέρω εγώ, τι κάνα τραγούδι. Σιγά σιγά έμαθα τα τραγούδια. Μεγάλωσα, έγινα περίπου 9 χρονών. Μου λέει ο πατέρας μου, θα πάμε να γράψουμε πλάκα. Θα πάμε Γιαννάκο, θα πάμε, έλεγα εγώ. Με παίρνει λοιπόν μέσω κάποιου, ήταν ένας στιχουργός και συνθέτης, κάποιος Στρογγυλάκος από την Δάβλια. Νίκος Στρογγυλάκος, γνωστός. Είχε βγάλει τότε το τραγούδι «Ντε γαϊδάρα μντε». Δεν ξέρω, εγώ δεν το ξανάκουσα. Τέλος πάντων με παίρνει, πάμε στην Αθήνα, Ασωμάτων και Ψαρομιλίγκων, κάτω. Σήμερα δεν ξέρω που είναι. Πάμε λοιπόν, κατεβαίνουμε κάτι σκαλάκια, ήταν η Φιλιό η Πυργάκη, μεγάλη η μνήμη της, κι ας είναι καλά εκεί που είναι. Ήταν γύρω 25 χρονών, με μπανάνα εδώ, τα μαλλιά. Μπαίνουμε μέσα, κοιτάει ο στιχουργός εκεί, λέει έρχομαστε από εκεί, ναι, ωραία. Τι θέλετε? Θέλω να βγάλω πλάκα στο παιδί. Πλάκα τότε. Μιλάμε για το πριν το 65, 64. Να κάνω μια παρένθεση. Παρακαλώ. Μεγάλη υπόθεση να έχει το παιδί στα 9 του χρόνια την υποστήριξη από το γονιό. Συνήθως ακούμε με το τραγούδι θα ασχοληθείς. Ο πατέρας μου, δηλαδή τον μνημονεύω κάθε μέρα να είναι άγιο το χώμα του, άσχετα εάν εγώ ήμουνα αυτός ο αγρίκος, το αγρίμι του Παρνασσού. Δεν ζήγωνα κόσμο. Ήμουνα έτσι τότε. Φανταστείτε τώρα τα παιδάκια πριν από 65 χρόνια. Τέλος πάντων λέει, ποιο τραγούδι ξέρεις παιδί μου? Πατέρα μας μεγάλωσες. Ήτανε σουξέ τότε. Για πες λίγο. Ωραία πατέρα, θα του βγάλουμε. Φεύγω, πάω στο χωριό, πλάω 12 γίδια, πόσα λεφτά θες? 3.000. Και έρχομαι να βγάλουμε δίσκο στο παιδί. Πάμε στο χωριό, 15 μέρες να ξαναπατήσω στο σπίτι εγώ. Είχα φτιάξει ένα κιόσκι στον Παρνασσό ψηλά στο χωριό. 15 μέρες για να μην ξαναπάω. Για να μην πάω στο σπίτι, να μην με πάρει, να πάω να γράψω. Τέλος πάντων πέρασε. Αγρίμι όντως. Ναι, πέρασε αυτό. Ωραία, βρε Ζαμάν, θα σε πάω στο οδείο, θα πληρώνω εγώ. Όχι. 12 χρονών. 11-12. Πάει, δεν πήγε στη Λιγά. Δεν πήγα, όχι. Ήτανε τότε, είχε βγει το τραγούδι, ένα που δεν τον θυμάμαι πώς μου λένε. Είμαι ένα μικρό παιδάκι και με λένε Νικολάκη. Ένας τραγουδιστής ο οποίος είναι ακόμα, δεν θυμάμαι το όνομά του. Τέλος πάντων, είναι εκείνη την εποχή. Πιτσιρικάκος κι αυτός. Τέλος πάντων, με είχε βαφτίσει ένας από την Αγόργενη, το χωριό της Αούς, τη Λιλέα. Ο νονός μου ήταν από εκεί. 15 Αύγουστο έκανε πανηγύρι. Μπαίνουμε με τη μάνα μου στο γμάρ, εγώ στα καπούλια και η μάνα μου στο γμάρ μπροστά. Να πάμε στον νονό μου. Πάμε στον νονό μου, ήταν συγκρότημα ο Ανδρέας ο Τσαουής. Πήγαμε εκεί μας, άντε, με φίληψε ο νονός μου, ο οποίος έπαιζε μαντολίνο τότε, έτσι ερασιτεχνικά. Ω, παιδί μου και αυτά, Γιαννάκο θα πεις ένα τραγούδι. Εντάξει, σαν να χαμομάρισε και εμένα. Ναι, θα πω. Να πάνε στο Τζαούς. Δεν θυμάμαι τώρα ποιο τραγούδι, είπα παλιό τραγούδι. Μ' αγκαλιάζει ο Τσαούς και μου δίνει 100 δραχμό κόκκινο. Τότε. 100 δραχμές. Το οποίο το είχα μέχρι πριν φύγω από το πατρικό μου, να φτιάξω δικό μου σπίτι, το είχα σαν, δηλαδή μπορώ να σου πω σαν τον Χριστό. Επειδή ο Τσαουής εμένα ήταν εδώ μέσα, κύλαγε. Από τότε και σιγά σιγά. Τέλος πάντων, χειροκροτήσαν ο κόσμος, πάει στο χωριό μου, γινόντουσαν τσαπόκριες 5 ορχήστρες. 5 καφενεία είχαν ορχήστρα.
Εγώ πουλάγα κορδέλες, φιστίκια. Οι παρέες με ξέραν ότι τραγουδούσα. Με βάζανε απάνω να τραγουδήσω για να μαζευτεί ο κόσμος. Με βάζουν λοιπόν απάνω στο Τσαούσι. Ο Τσαούσις τότε με το Δημήτρη το Ζάχο ήταν, ξέρεις έτσι, αντιπαλία, ας το πούμε. Ναι. Είχε βγάλει λοιπόν ο Ζάχος τότε ένα τραγούδι το οποίο ήταν σατυρικά ενάντια στο Τσαούσι. Ο Τσαούσις κατά ομολογία είχε φάει κάτι μαγειριές στις Λιβανάτες. Δεν ήθελε τη γυναίκα, ξέρω τι, κάτι έκανε τώρα οι Λιβανατέοι. Και βγάζει λοιπόν τώρα ο Ζάχος. Αχ, Τσαούσι, είναι κρίμα το κορίτσι να είναι θύμα. 3 χρόνια το παιδεύεις και ολοπρίκα του γυρεύεις. Μη ζητάς άλλα φλουριά, δεν θα βρεις τέτοια καρδιά. Το θυμάμαι 60 χρόνια, το οποίο δεν το έχω ακούσει ποτέ. Εγώ όμως λόγω ηλικίας, επειδή έλεγε Τσαούσις μέσα, όταν με βάλανε απάνω στο Τσαούσι, είπα αυτό το τραγούδι μην ξέροντας το ρόλο του. Να καταλάβεις σε τι ηλικία ήμουνα. Ναι, λόγω άγνοιας ναι, του αντικειμένου. πες ένα τραγούδι, βέβαια, ναι. Αχ, Τσαούσι, είναι κρίμα. Ένα, δύο. Ο Ανδρέας. Μπράβο αγόρι μου, μπράβο. Ένα χειροκρότημα στο παιδί. Δεν είπα άλλο τραγούδι. Πού να ξέρω όμως εγώ ότι είναι σάτυρα ενάντια του Τσαούσι. Άρχισα που έλεγα τις κουρδέλες εκεί και τελείωσε. Αυτό ήταν η πρώτη μου επαφή με τον Τσαούσι. Αργότερα πήγα σε κάποιες δουλειές. Βέβαια την πρώτη δουλειά που πήγα με τον Ανδρέα με υπεραγαπούσε, δεν μπορώ να πω. Και όταν είχα βγάλει μια κασέτα, είπα ένα τραγούδι κλέφτικο και τον ερωτήσανε τον Τσαούσι, γιατί εγώ ήμουνα στην τράπεζα και του έδωσα μια κασέτα τότε, νομίζοντας ότι εγώ που ξέρεις. Τέλος πάντων τον ερωτήσανε, τι λέει ρε ο Τσαπρουνάκος, άμα θες να ακούεις κλέφτικο τραγούδι, θα τα ακούεις μόνο από τον Τσαπρούνι, τίποτα άλλο. Συγχωρήστε με κύριοι που με βλέπετε, δεν περιαυτολογώ, εγώ λέω τα αγνά. Τα γεγονότα, όπως έγιναν. Όχι, μιλάω για τους ανθρώπους που ίσως να μας βλέπουν. Τέλος πάντων, την πρώτη φορά που ανέβηκα πάνω, πήγαινα έτσι. Το άγχος. Τσαούσις, ολόκληρο μεγαθύριο. Ποιος είμαι εγώ που κάθομαι δίπλα στον Τσαούσι. Και αργότερα και με την Πυργάκη και με τον Τζαμάρα, αλλά για μένα ο Τσαούσις είναι ο αθάνατος του δημοτικού τραγουδιού, ο ογκόλιθος του Παρνασσού όπως τον ονομάζω και τον μνημονεύω κάθε μέρα, όπως και ο Στέλιος ο Καζατζίδης του λαϊκού τραγουδιού. Ας με συγχωρήσουν οι συνάδελφοι, δεν υποτιμώ κανέναν, είναι όλοι στο είδος τους καλοί. Όχι, θέλω να πω, ούτε καθηγητής είμαι ερασιτέχνης, ούτε σπούδασα, ούτε απλώς αυτό το οποίο μου έδωσε ο Θεός μου το έδωσε χάρισμα, τίποτα άλλο. Ωραία Μαρίκα κι αμαρίκα κι αγειτονίσα ενένη, γευκά κι αγειτονοπούλα πετρόκαλα ματιανούλα. Σήμαστα, πεσήμαστα, περιστεριά σου Ελένη. Για που έρχονται στην αυλή μου, πετρόκαλα ματιανή μου. Ωραία σκαλίζουν, τρων σκαλίζουν, τρων το ρυζί μου Ελένη.
Μωρέ κι εγώ το έχω κι εγώ το χώμα το θέλω Ελένη. Για να φτιάσω μοναστήρι να σπαλιάσει ένα χατήρι. Γιάννη, θέλω να μας πεις δύο λόγια για τις συνεργασίες που είχες στην πορεία σου. Ναι. Και αυτό που θα ήθελα εγώ προσωπικά να μάθω είναι ποιο από τα όργανα που συνεργάστηκες, προφανώς κυρίως το κλαρίνο, Ναι. ήταν αυτό που έχει μείνει στη μνήμη σου, που έπαιζε όπως σου άρεσε Ναι. και ίσως και όπως σε διευκόλυνε. Που σου άρεσε να πηγαίνεις για δουλειά μαζί του. Ναι. Καταρχήν η πρώτη μου δουλειά, το πρώτο μου βάπτισμα του πυρός, ήμουνα με τους κουντουβάδες, με τους κουντουβαίους. Που ήρθανε της Αγίας Παρασκευής, πλησίαζε μεγάλη χάρη της και μου λέει ο Μίσος, ρε Τσαπρουνάκο, πού είσαι, έλα σε Λαμία να είσαι εδώ. Πήγα στη Λαμία, τον ευρήκα και μου λέει θα έρθεις για δουλειά. Λέω, τι δουλειά, λέω εγώ δεν. Έλα ρε, σε ξέρω. Καλά. Με παίρνει από εκεί και με πάει στο σπίτι του κακού. Με το βιολί. Του βιολιτζή. Λέει ο κακός μη ξέρε από πιτσιρικά που πουλάγα γιατί ερχόταν με τους ζεούς. Λέει τι έγινε, τι τραγούδια ξέρεις ρε, λέει ο Κοντοβάς. Λέω αυτά. Γιούλες, Παναγιούλες, ναι. Για πάμε ρε Μητσό. Ξεκινάει λοιπόν ο κακός. Τελείωσε, εγώ ούτε νότες ήξερα ούτε τίποτα. Άι τώρα πέρα, Σαμαρή, Πανα. Η γυναίκα τηγάνιζε ψάρια μέσα. Εγκρίνεται, εγκρίνεται. Η γυναίκα του φωνάζει η γυναίκα τα από μέσα. Α, είναι καλός του λέει αυτός, κακός. Εντάξει. Ωραία. Ντάδε του μενός, θα έρθεις πριν το Βόλο, ένα χωριό απάνω, πώς το λένε. Πριν το Βόλο. Πριν το Βόλο, ναι. Σούρπι. Της Αγία Παρασκευής. Πάμε λοιπόν εκεί. Ήταν 5-6 άνθρωποι συγκρότημα. Εγώ τους κουντουβάδες ήξερα. Και μάλιστα να πω και ένα έτσι για να γελάσουμε. Ξέχασα τα παπούτσα μου. Ούτε αυτοκίνητο είχα, δανεικό είχα πάρει. Ξέχασα τα παπούτσα μου, αυτές κάτι ελβιέλες που είχα. Και πάμε λοιπόν εκεί, όλοι ήταν όλοι αυτά. Και ήταν ένας τραγουδιστής Πύρος. Ο Αποστόλης. Ναι, Από την Καρδίτσα. από την Καρδίτσα. Μπράβο, ναι. Καλός τραγουδιστής. Τι θέλω εγώ εδώ τώρα. Τέλος πάντων ξέχασα τα παπούτσια, πάω στο μαγαζί. Λέω φίλε μου, μήπως έχεις κανένα ζευγάρι παπούτσα. Έχω λέει. Τι νούμερο φοράς. 42. Εγώ 45. Τι να κάνω, τα βαίνω τα παπούτσια και καθόμουν έτσι από κάτω. Νομίζοντας ότι από κάτω βλέπουν εμένα. Εγώ τώρα που με ξέρανε. Τέλος πάντων σηκώνεται ένα ζευγάρι και λέει, ρίχνει ένα χιλιάρικο δραχμές και λέει στη στεριά δεν ζει το ψάρι. Μου λέει, το ξέρετε το τραγούδι. Έλα ρε, το ξέρεις, ναι. Άντε πάμε. Ξεκινάει λοιπόν το κλαρίνο. Αυτά όλα καλά. Κουράκης κλαρίνο. Ας είναι συγχωρεμένος. Ξεκινάνε πρώτα ανταπόκριση. Τέρμα η φωνή. Γιατί? Έλα ρε, έπαθα την πλάκα μου. Πρώτη φορά. Κάτω κόρμος. Έλα ρε. Έκανε ο Θωμάς από πίσω. Δεύτερη ανταπόκριση. Τίποτα. Τρίτη ανταπόκριση. Στη στεριά. Άιντε μάνα μου. Ξεκινάω ύστερα να πούμε. Άιντε κοντά το άλλο. Μου κάνει ο Θωμάς. Σταμάτα τώρα. Σταμάτα τώρα. Και σταμάτησα. Αυτό ήταν το βάπτισμα του πυρός. Από τα κλαρίνα. Παναγιώτης Κοράκης. Πρώτος. Εγώ το τραγούδι όταν ξεκίνησα το πιάνα από τα παΐδια. Ήτανε σολ, σι, λα, σι, και μισόφωνο. Δεν ήξερες νότες.
Ο Παναγιώτης όμως, ο οποίος ήταν καλλιτεχνάρα, όπου πήγαινε εγώ σβηστά, με έφερνε εκεί που έπρεπε. Με το Μίτσο του Μάγκα, σχορεμένος κι αυτός, αλλά ο Μίτσος ήταν αυστηρός. Τέλος πάντων. Μετά με τον Νιώρα είχαμε μια καλή συνεργασία και αυτός ας είναι σχορεμένος. Εκείνος που μου τρύπαγε τα αυτιά, δηλαδή που με γέμιζε, όταν ήθελε βέβαια, ήταν ο Γιάννης ο Γκουρίζας. Ο Γιάννης ο Γκουρίζας, εάν θα παίξει τσαουσέικο τραγούδι, δεν είμαι κριτής Γιάννη μου, σ' αγαπάω. Εάν θα παίξει τσαουσέικο τραγούδι και θα σκουθεί η τρίχα σου. Είναι, το έχει. Ένα πολύ σπουδαίο όργανο ο Γιάννης ο Γκουρίζας. Ναι. Όσον αφορά τα κλαρίνα. Τώρα τα υπόλοιπα, και με τη Λούλα την παπά είχαμε παίξει, στα χωριά εκεί τα πρώτα μου βήματα, και γνωρίστηκα με την κοπέλα, εντάξει, και με πρόσεξε και με εκτιμάει, την αγαπάω και εγώ την εκτιμώ. Αυτά τα συγκροτήματα ήταν τότε, στην αρχή ήταν με τις κουντουβάδες. Συνέχεια, σε γάμους, σε αυτά. Ωραίες εποχές, ωραία διάθεση. Πολύ καλές εποχές. Πολύ καλές εποχές. Και εκείνο που θυμάμαι σήμερα, υπήρχε, όχι μόνο από μένα, δεν περιαυτολογώ, υπήρχε σεβασμός απάνω στο πατάρι. Σεβασμός. Εγώ ανέβαινα στο πατάρι, συγχωρήστε με, δεν θέλω να κάνω τον, ξέρεις ποιος είμαι, αλλά έτσι αυτά κληρονόμησα από εκείνα τα χρόνια. Στο πατάρι, κύριος, ντυμένος, ωραία, όχι, δεν είχε τέτοια πράγματα. Μπράβο. Νερατζούλα φουντωμένη, νερατζούλα φουντωμένη, ωραία που μετάνθη σου η νερατζούλα, που μετάνθη σου. Τόση ομορφιά σου, που είναι τόση ομορφιά σου, ωραία που τα κάλλη σου είναι ρατζούλα, ωραία που τα κάλλη σου. Φύσηξε βοριάς κι αγέρας, φύσηξε βοριάς κι αγέρας, και τα τίνα ξενερατζούλα, και τα τίνα σε παρακαλώ
Λοβοριά μου, σε παρακαλώ, Λοβοριά μου, ώρα φύσα σιγά, αλλά είναι ρατζόλα, ώρα φύσα σιγά, να περάσουν τα καράβια, να περάσουν τα καράβια, ώρα τα ζαγόρια να είναι ρατζόλα, ώρα τα ζαγόρια. Κύριε Γιάννη, θέλουμε να μας πεις πότε είσαι γεννημένος. Πότε είμαι γεννημένος? Ναι. Είμαι στις 30 Νοεμβρίου το 54. Επειδή όμως είχα μια μάνα η οποία έβλεπε λίγο περισσότερο, για να μην φορτωθώ το χρόνο όλο, με έγραψε 3 Πρώτου το 55. Το κάνανε πολύ αυτό. Εγώ γενέθλια έχω τις 30 Νοεμβρίου τα Γιαντρεός. Διαβαίνω το 71ο έτος της ηλικίας μου. Να είσαι καλά. Και ευχόμαστε να τα εκατοστήσεις και να τα Όχι, χιλιάσεις. 150 ματέχει, γιατί όχι 200. Μέχρι στιγμής τη γνώρισα τη ζωή από όλες τις απόψεις. Εκτός με το τραγούδι, έχεις κάνει κάποια άλλη δουλειά σαν Πάρα παιδί? πολλά επαγγέλματα. Εκτός ηλεκτρολόγος και υδραυλικός. Όταν απολύθηκα από Φαντάρος το 1978, έκανα την πρώτη καφετέρια στην Αμφίκλια, που καφετέριες δεν ξέραμε καν ακόμα τι είναι, το 1978. Και όταν είδανε στο χωριό μου βιτρίνες με κουρτίνες, λέγανε, πού ξέρεις ότι ο Κουτσαπρώνης τι θα του κάνουμε αυτό μέσα. Είχατε και τέτοια. Αποσιοποιητικά. Είχατε και τέτοια. Σχόλα για το γυμνάσιο και το λύκειο και ερχόντουσαν οι μαθητές μέσα τότε, οι αγαπιάριδες, πίνανε κανένα τσίπρο, κανένα ουίσκι να πούμε, χώνανε και το χέρι και έρχεται ο γυμνασιάρης μέσα λοιπόν, βγαίνει ο όξο και μετά μεσολαβήσανε. Τέλος πάντων το 78. Το κράτησα μέχρι το 81. Μετά μπήκα στην τράπεζα. Συγγνώμη, ταυτόχρονα δούλευες και σαν τραγουδιστής, έτσι? Ταυτόχρονα όχι, ελάχιστα. Ελάχιστα. Δεν το είχα πάρει ρε παιδί μου ζεστά. Δεν με ενδιέφερε. Ερχόταν καμιά... και έβαζα ορχήστρα στο παζάρι του χωριού και θυμάμαι, είχε πεθάνει η μάνα μου το 78, το είχα με τον αδερφό μου και ήταν ο Στάθης ο Αδάμ. Και ανεβαίνω απάνω, δεν είχε κλείσει 40 η μάνα μου, και ανεβαίνω απάνω και κλαίγοντας έλεγα πώς το λένε το τραγούδι το που ήσουν μωρά αδερφέ να κλάψουμε τη μάνα, 2 στίχους είπα, βούρκωσα και κατέβηκα. Μετά άλλη μια χρονιά είχα τους τζαούς μέχρι το 81. Το 81-82 μπήκα στην τράπεζα και μετά αρχίσανε, με ζητάγανε, ακούγανε και την κασέτα που είχα, ας πούμε. Πού θα μας πεις τώρα για την κασέτα? Ναι, θα σας πω. Και δηλαδή είχα φίλους, ας πούμε, συμμαθητάς. Άρεσε στον κόσμο, ήξερε ο κόσμος ότι ήσουν καλός. Εγώ στο γυμνάσιο που πήγαινα και στο Λύκειο αργότερα. Στα μαθηματικά είχα -5. Αρχαία νέα όμως είχα 18-19. Ήμουνα πολύ έτσι στη φαντασία, στα αρχαία. Ναι, και στα αρχαία και στα νέα, στην έκθεση. Και συμψήφιζε το ένα με το άλλο. Έλεγα και ένα τραγούδι της 25 Μαρτίου και έβγαινα. Και πέρναγε στην χρόνια. 10. Ναι, 11, σαν και τι έγινε, δεν βαριέσαι. Λοιπόν, και έτσι, μετά πήγα στην Αθηνά.
Έφυγα από την Τετάρτη Γυμνασίου, πήγα στην Αθήνα σε μια σχολή ψυκτικών. Επειδή όμως εγώ είχα ρίζες στο χωριό που δεν ξεριζώνανε με τίποτα, κάθισα 3 χρόνια, πήγαινα για δουλειά σε ψυκτικά, ανάλογα με το επάγγελμά μου, το οποίο ήθελε 8.000 ώρες να δώσω την 4η χρονιά για να πάρω το πτυχίο. Την άδεια, ναι. Εγώ όμως, επειδή ήξερα ηλεκτροκόλληση και είχα μάθει στον Παρπαμαθιό που μου ήθελε, δεν σας τελείωσα, άρχισα και κόλλαγα σε μεταλλικά έπιπλα, έπαιρνα εργολαβία και έπαιρνα 100 δραχμές την ημέρα. Και πήγα στον Αποστόλου στα ψυγεία και μου έδωνα 10 δραχμές με ροκάματο. Και όταν ήρθε την Παρασκευή πληρωνόμαστε. Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, μου λέει ένας συνάδελφος, λέω τι, λέει 10 δραχμές. Καλά. Ένα τσοβαλάκι που έχω εδώ, μπράβο, δεν πήγα να τα πάρω ούτε τις 40 δραχμές. Μετά ήρθα στο χωριό και εκεί ήταν η καταστροφή μου. Γιατί παντρεύτηκα πριν πάω φανταρός. Τώρα σας λέω τα προσωπικά μου και δεν με νοιάζει, είναι αλήθεια αυτά που σας λέω. Να φανταστείτε ένα παιδί 18 χρονών και ένα κορίτσι 14. Φεύγοντας εγώ 15 Ιανουαρίου το 75, στεφάνωσα στον Άγιο Θανάση Ισλαμία εδώ, καθημερινή. 30 Ιανουαρίου φεύγω για φαντάρο στη Σύρο. 15 μέρες παντρεμένος. Αυτό το κοριτσάκι τι θα έκανα? Εν πάση περιπτώσει όμως, επειδή μεσολαβήσανε άλλα πολλά, άρχισε η περιπέτειά μου. Βαστάς κρυό νερό, αχ πως βαστάς κρυό νερό. Ωραία πως βαστώ κι εγώ καημένος, ωραία πως βαστώ κι εγώ καημένος, πάει τώρα τίμησα αγάπης το καημό, αχ τίμησα αγάπης το καημό. Γαργαρό νερό, αχ να ήμουν γαργαρό νερό. Ωραία να σου πλένω τα χεράκια, ωραία να σου πλένω χεράκια, πάει τώρα και τον άσπρο σου λαιμό, αχ και τον άσπρο σου λαιμό.
απέκτησα το πρώτο παιδί, μπήκα στην τράπεζα μετά, απέκτησα το πρώτο παιδί, υποχρεώσεις το ένα το άλλο και επειδή δεν έβγαινα οικονομικά το μεροκάματο, στην τράπεζα εννοώ, αλλιώς στο μαγαζί που είχα την καφετέρια έπαιρνα πολλά λεφτά, αλλά δεν μπορούσα από τα πόδια μου. Ήταν ένα μαγαζί από τις 6 ώρα το πρωί μέχρι τις άλλες 4 το άλλο το πρωί. Δεν μπορούσα. Και πήγα στην τράπεζα, παράλληλα ηλεκτροκόλληση, έπαιρνα εργολαβίες, έφτιαχνα κάγκελα, έφτιαχνα πόρτες στο σπίτι μου, είχα ένα εργαστήριο. Αργότερα πήγαινα στο εργοστάσιο του Κατσαρού, ο αείμνηστος Κώστας Κατσαρός, που έπαιρνα εργολαβία λαμαρίνα και φτιάχναμε κατασκευές με τον κουμπάρο μου και παίρναμε 50 ευρώ το κυκλώνιο. 50 δραχμές τότε. Ναι, καλά λεφτά. Πήραμε 300.000 από 300.000 σε ένα μήνα ο καθένας. Πλήρωνα το σπίτι, το οποίο ήταν με δόσεις. Μετά με βρήκε ο χωρισμός. Αναγκάστηκα να μεγαλώσω 2 παιδιά, τα οποία τα πήρα το Γιώργο μου που είναι εκεί ψηλά, τον πήρα 10 χρονών και την κόρη μου την πήρα 6. Η κορούλα μου αυτή που είναι στο δομουκό παντρεμένη, να είναι καλά. Τα μεγάλωσα και σιγά σιγά άρχισα να βγαίνω και στη δουλειά, αλλά πριν όμως είχα ένα συμμαθητή που πήγαινα στο γυμνάσιο, ο οποίος είχε κασετάδικο στην πλατεία, εκεί που ήταν τα λεωφορεία, πώς το λέγανε, στην πλατεία Κάνιγκος, συμμαθητής μου, και μου λέει θα έρθεις να γράψουμε κασέτα. Δεν μπορώ, λέω, Ανδρέα μου, ψυχολογικά. Ανδρέας Κουτσομπέλης λέγεται από το Τυθρόγειο. Τέλος πάντων με κατάφερε και πάμε στα Θυμαράκια, δεν θυμάμαι το όνομα που είχε το στούντιο, πολύ μεγάλο στούντιο, ο καθένας τα δωμάτια του και αυτά. Γράφω τραγούδια τραγουδισμένα, ο Σούκας, ο Βασίλης, ο Αείμνηστος, στο κλαρίνο, ο Αείμνηστος, ο Νίκος ο Χατζόπουλος, αυτός ο μεγάλος που είναι. Τώρα τα υπόλοιπα δεν τα θυμάμαι. Έγραψα 13 τραγούδια μέσα σε μισή ώρα. Και όταν είπα το τελευταίο, λέω, κύριε Σούκα, να πω ένα τραγουδάκι κλέφτικο. Βεβαίως, λέει. Λέει, πώς πάει? Έτσι, ξεκινάμε. Σαρακατσάνα κάθεται. Αυτό το τραγούδι θέλω να βρω το CD, γιατί το έγραψα σε CD, να σας το δώσω, να το βάλετε να το ακούσουν κάποιοι άνθρωποι. Το θυμάσαι αυτό το τραγούδι? Βεβαίως και το θυμάμαι. Θα μας κάνεις τη χάρη μετά να μας το πεις και αυτό λίγο. Βεβαίως. Τέλος πάντων τότε ήταν ο Ράξ Πετράκης, το σαμποτάρανε τα δημοτικά. Τέλος πάντων είχε δώσει ο άνθρωπος τότε 1,5 εκατομμύριο να γράψει το αυτό και πούλαγε Λιανοπούλια, ας πούμε, μήπως θα βγάλει. Εγώ του είπα, Ανδρέα μου, δεν έχω λεφτά. Και μάλιστα με πήγε τότε και κουρεύτηκα. Τέλος πάντων, μοντέρνα. Πήρα και ένα κουστούμ. Δεν υπήρχαν. Και με πήγε και εκεί γνώρισα το playback. Το γνώρισα, ήταν στο τηλετόρα. Πήγα στην τηλεόραση, στο κανάλι. Και πώς γίνεται, ρε παιδιά, εδώ, τι θα πω εγώ, έτσι θα πεις, θα κάνεις στο στόμα σου ότι μιλάς και αυτά, να πούμε, και θα παίζει το ηχείο. Εντάξει, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και έφυγα από εκεί και το είδα μετά. Με ρωτάγανε, ας πούμε, όπως καλή ώρα. Μετά άρχισα κι εγώ, κάνα ψήλο μεροκαματάκι, ας πούμε, έπαιρνα και συνέχισα το τραγούδι και ευχαριστώ τον κόσμο. Δεν είμαι πολύ ψηλά. Εδώ που είμαι, να κρατηθώ εδώ θέλω, από την αγάπη του κόσμου. Μ' αγκαλιάσανε ο κόσμος, με υποστηρίξανε και σαν τραγουδιστή και σαν άτομο, αλλά και τώρα τελευταία που μου συνέβη κάτι το αναπάντεχο, αισθάνομαι
τον κόσμο να είναι πολύ κοντά μου και να μου στέκονται. Και τους ευχαριστώ από εδώ, από το κανάλι, όλους. Και αυτό που μου έδωσε ο Θεός, σας το χαρίζω, δεν το πουλάω. Να είστε καλά όλοι σας. Άφησα βοριά μου δρώσε ρε. Ουρφήσα βοριά μου ρεφή, ουρφήσα χρυσέ μαγερά. Αχ, τώρα που οι βλάχοι φεύγουνε. Ουρ τώρα που οι βλάχοι φεύγουνε και δεν θα κλαίει φλόγερα. Και εκάρτερο τα χιόνια. Γιάννη, βλέπουμε ακόμα μια φορά πόσο ευαίσθητος άνθρωπος είσαι πρώτα απ' όλα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, αλλά να ξέρεις ότι στη ζωή δεν είναι πάντα καλό αυτό. Τουλάχιστον είναι αληθινό όμως. Αληθινό, ναι. Και εμείς κάποιοι, όχι επιφανείς, δεν θα το έλεγα, απλώς κάποιοι άνθρωποι, ας πούμε, που είμαστε με την κοινωνία ανοιχτοί, ευαίσθητοι, πολλές φορές τρώμε κατά κέφαλα. Εντάξει, είναι μαθήματα ζωής. Μαθήματα ζωής. Και αυτά σου τα λέω γιατί στα 70 μου χρόνια έχω φάει πολλά κατά κέφαλα. Αλλά όμως δεν μίσησα κανέναν. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Βέβαια, δεν θέλω να κάνω το χριστιανό, αλλά είμαι της μεθόδου σε χτύπησε ο άλλος. Μη γυρίζεις το άλλο μάγουλο, όπως έλεγε ο Χριστός, αλλά κατάταξε τον σε μια κατηγορία
που όχι περιφρόνηση, απλώς όχι πολλά. Να τον κρατήσεις σε απόσταση. Έτσι. Αυτό κάνω εγώ. Ό,τι καλύτερο. Μπάμπη. Κύριε Γιάννη, θέλουμε να σε ευχαριστήσουμε που ήρθε σήμερα εδώ και λίγο πολύ μας είπες την ιστορία της ζωής σου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν θέλω αυτοί που είδανε την εκπομπή, δεν θέλω τον ήκτο τους. Θέλω να περάσει στον κόσμο ότι η ζωή δεν είναι πάντα ισάδα. Έχει πολλές στροφές και καμιά φορά έχει και γκρεμούς. Μπορεί να πέσεις από τον γκρεμό και να σταθείς όρθιος. Δηλαδή να σταθείς με κάποιους μόλοπες σε πάση περιπτώσει για να έχεις δυνάμεις να πολεμήσεις το υπόλοιπο της ζωής σου, γιατί δεν είσαι μόνος σου, έχεις κι άλλους πίσω και πρέπει αυτοί, αν είναι μικροί, να τους μεγαλώσεις και αν είναι ανήμποροι να τους κάνεις να μπορέσουν. Φίλες και φίλοι, να ευχαριστήσουμε μία ακόμη φορά τον Γιάννη Τσαπρούνη που ήταν εδώ σήμερα μαζί μας. Επίσης να ευχαριστήσουμε τον Γιάννη τον Καραστάμο με το κλαρίνο, τον Τάσο τον Κουράκη με τα πλήκτρα και τον Χρήστο τον Καρβέλη με τα κρουστά, που τον συνοδεύσαν στα τραγουδάκια που είδατε κατά τη διάρκεια της εκπομπής μας. Μας χρωστάς το κλέφτικο, το επιτραπέζιο. Το κλέφτικο θα σας το πω. Εδώ τώρα, θα σας ευχαριστήσω για μια φορά ακόμα, γιατί δεν έχω μάθει να βγαίνω στο γυαλί και αυτό που κάνω απόψε το κάνω προς τιμήν σας και δεν θέλω να είστε υποχρεωμένοι. Το ήθελα κι εγώ, γιατί μου δόθηκε μια ευκαιρία να πω ένα κομμάτι από τη ζωή μου. Και μήπως μας ακούσει και κανένας σεναριογράφος και του δώσουμε το σενάριο, γιατί τουλάχιστον για καμιά 10 χρόνια θα κρατάει η εκπομπή. Αυτό είναι παρένθεση. Σας ευχαριστώ, να συνεχίσετε να κάνετε αυτό που κάνετε και μια θερμή παράκληση να δώσετε ιδιαίτερη έμφαση στο δημοτικό τραγούδι. Αυτός είναι ο σκοπός μας και ο στο στόχος δημοτικό τραγούδι. Λέω εγώ και τραγούδια του Τσαούσι, τα οποία δεν είναι δημοτικά, αλλά είναι παλιά όμως. Τα ακούς και σηκώνεται η τρίχα σου. Έλεγε, αυτό θα πω μόνο και δεν θέλω να πάω αλλού, ο Στέλιος ο Καζατζίδης. Παλιό τραγούδι. Στο τραπέζι που τα πίνω λείπει το ποτήρι σου. Λείπουν τα γλυκά σου λόγια απ' τα χείλη σου. Και έλεγε κάποια στιγμή, μονολογούσε και έλεγε, αυτά είναι τα τραγούδια της εποχής μας. Έτσι αγαπούσαν οι άνθρωποι τότε, πριν από χρόνια. Και τα τραγούδια αυτά είναι όλα βγαλμένα από τη ζωή. Από πόνο, από αγάπη, από πόθο στη μάνα, από έρωτο, από ξενιτιά, από θάνατο. Μου λένε μερικές φορές, κύριε Τσαπρούνη, λέει, όταν τραγουδάς κλείνεις τα μάτια. Ναι, αγόρι μου. Αν θέλω να καλαμπουρίσω, τους λέω, και η Πάολα τα κλείνει. Αν θέλω όμως να απαντήσω σοβαρά, τους λέω, το τραγούδι που θα πω βγαίνει μέσα μου. Βγαίνει από μέσα μου, από τις φλέβες μου. Γι' αυτό και κλείνω τα μάτια και πετάω κάπου. Εν πάση περιπτώσει, να μην μακρηγορώ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Ήταν μεγάλη τιμή για μένα και σας εύχομαι ο Θεός να σας δίνει κουράγιο να συνεχίσετε αυτό που κάνετε. Και είμαι πάντα δίπλα σας. Σε ευχαριστούμε και το εκτιμούμε. Σαν τραγουδιστής και σαν άνθρωπος. Πρώτα σαν άνθρωπος, το τραγουδιστής, εντάξει, όλοι οι τραγουδιστές μας. Σας ευχαριστώ. Σε ευχαριστούμε και εμείς. Ωρε σαρακατσάνα, μωρέ σαρακατσάνα, ωρε κάθεται άι τώρα σε ένα μαυρόλι ηθάρι με δυο ωρε με δυο παιδιά
στην αγάπη. Άι τώρα στην Ωραία με δυο παιδιά, ωραία με δυο παιδιά ωραία στην αγκαλιά. Άι τώρα και τα αρματάζω ως μένα και ωραία και για αλεύτε. Άι τώρα για αλεύτε ώρα και πολεμάει, μωρά και πολεμάει για ώρα για ελευθεριά. Άιντρο για το χαμότα άντρου τη στολιά. Ωραία το λιάκο το